Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Αληθώς Ανέστη, Πάτερ. Αληθώς Ανέστη, Πάτερ. Χρόνια πολλά. Τι κάνετε? Αληθώς Ανέστη, Πάτερ. Καλά εσείς? Αληθώς Ανέστη, Πάτερ. Την ευχή Καλά, σας. καλά, δόξα τω Θεώ. Έτσι, Θεόφιλο Πάτερ Πορφύριος, μπήκε, ευλογείτε. Ο Κύριος Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Μας βλέπετε? Μας βλέπετε πλέον? Σε βλέπουμε. Ευλογείτε, ευλογείτε. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Το τεχνικό μας συνεργείο σήμερα έκλεψε λίγο χρόνο. Όχι, όλα καλά. Τι κάνετε, είχατε προσκυνητές σήμερα? Ξεκίνησαν τώρα, σιγά σιγά. Ναι, για. Είναι ανεξέλεγκτο το πράγμα. Άλλες φορές έρχονται νέοι, άλλες φορές έρχονται μεγάλης ηλικίας. Αυτή την ώρα έρχονται συνήθως άνθρωποι, οικογένειες που έχουν ασθενείς στο σπίτι και φέρνουν τα παιδιά τους έτσι να προσκυνήσουν, που δεν έχει κόσμο πολύ δηλαδή. Ναι. Εσείς εκεί πάντως σε ετοιμότητα. Πάντα. Εντάξει. Παροπλισμένοι είμαστε. Και κούραση, πολύ και καλά. Πολλές φροντίδες. Ναι. Πολύ μέρη. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Ναι, είμαστε έτοιμοι. Άντε λοιπόν, να πούμε διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Αμήν. Αδελφοί, χαίρετε. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Καταρχάς, τι θα θέλατε να πούμε? Σε ποιο επίπεδο να κινηθούν οι αναφορές μας σε αυτό το ιερό πρόσωπο? Αυτό είναι μία ερώτηση. Εγώ θα πω λίγα πράγματα γενικώς και στη συνέχεια εσείς ή με τον μεσολαβητή σας ή απευθείας θα μας πείτε τι θέλετε να συνεχίσουμε να λέμε. Πόση ώρα έχουμε στη διάθεσή μας?
Μία ώρα. Μία ώρα. Λοιπόν, είναι 8:36. Ναι. Λοιπόν, θα προφτάσετε το δελτίο των 9. Θα το προφτάσετε ή δεν το παρακολουθείτε? Ή δεν έχει. Δεν ξέρουμε εμείς από τηλεόραση, δεν ξέρουμε τι ώρα είναι η βραδινή συζήτηση. Όλα τα νέα, όσο να τα μάθουμε, παλιών κιόλας. Έρχονται καινούργια. Έτσι και εμείς σήμερα είχατε δώσει και υπόσχεση βέβαια από την πρώτη συνάντησή μας. Εσείς έτσι για την Οσία Σοφία είχατε ασχοληθεί από τους πρώτους, θυμάμαι. Είχατε εκδώσει και ένα βιβλίο. Κάτσε, περίμενε. Όχι από τους πρώτους, ο πρώτος και ο μοναδικός. Να είναι ευλογημένο. Είδες, είμαστε πολύ ταπεινοί. Ναι. Και οι πηγές σας οι πιο γνήσιες και θυμάμαι ότι είχατε κάνει διερεύνηση και στον τόπο εκεί και τα πρόσωπα που την είχαν γνωρίσει. Εκοιμήθη, είπαμε, Εκοιμήθη το 1974, τέτοιες μέρες, 6 Μαΐου. Ναι, η μνήμη της. 6 Μαΐου είναι η μνήμη της, το 1974. Για να αρχίσουμε να λέμε, ο γέροντας μας, ο γέροντας Εμιλιανός, μας έδωσε ευλογία να ασχοληθούμε με το βίο της Σοφίας 7 Μαΐου το 1989. Ύστερα, όταν μάθαμε πλέον ότι 6 Μαΐου είχε κοιμηθεί η Σοφία, το θεωρήσαμε και αυτό ένα σημάδι της εύνοιας της Αγίας, ώστε να μας αφήσει και να ευλογήσει αυτή την προσπάθειά μας. Λοιπόν, η αναφορά μας στη Σοφία ξεκίνησε ακριβώς το 1989 από προσκυνητές από τα μέρη της Καστοριάς στο μοναστήρι μας στην Ιεράμονη Σίμωνος Πέτρας. Λοιπόν, είχαμε ένα διακόνημα στην Ιεράμονη Σίμωνος Πέτρας, μετά το απόδειπνο να μιλούμε με τους προσκυνητές μας και να τους λέμε την ιστορία του μοναστηριού και ύστερα να κάνουμε έναν ανοιχτό έτσι διάλογο. Και σε μια τέτοια συζήτηση, πνευματικοπαίδια της Μονής από τα μέρη της Καστοριάς μας ανέφεραν ότι εκεί υπήρχε ένα ιερό πρόσωπο που οι άνθρωποι το αγαπούσαν πάρα πολύ και μπορεί να περπατούσαν μέχρι 4 ώρες με τα πόδια για να πάνε να τη συναντήσουν. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό μας όξινε το ενδιαφέρον και ο γέροντας ευλόγησε να ασχοληθούμε με το ιερό αυτό πρόσωπο, να διερευνήσουμε δηλαδή τα του βίου του και πώς θα φέρνει πρόνοια του Θεού. Εκείνο τον καιρό στη Σιμωνόπετρα ήρθε να μονάσει ένας μεγάλης ηλικίας άνθρωπος, ο πατήρ Νεκτάριος ο Στεργίου, ο οποίος ήταν ο ηγούμενος της Μονής της Κλεισούρας και αυτός που την εκείδευσε. Αυτό ήταν μια πολύ μεγάλη ευλογία για να μάθουμε τα πράγματα από πρώτο χέρι. Βέβαια, ρωτήσαμε περισσότερους από 150 ανθρώπους και επικοινωνήσαμε μαζί τους είτε με φυσική παρουσία, είτε με τηλεφώνημα, είτε με επιστολή και τα ονόματα όλων αυτών τα έχουμε σημειώσει στο βιβλίο που εκδόθηκε και ήδη πρέπει να έχει ξεπεράσει τις 10 εκδόσεις. Πρώτη φορά ξεκίνησε το 2002. Το 89, όπως σας είπα, ξεκίνησε η συγκέντρωση του βίου της Σοφίας και έως το 2002 τελείωσαν όλες η συγκέντρωση του υλικού και προχωρήσαμε, ευλόγησε δηλαδή ο γέροντας Ελισέος πλέον, ο καθηγούμενος της Μονής, να προβούμε στην έκδοση. Βέβαια, το θέμα είναι ότι η Σοφία ήταν ένα πρόσωπο που ήρθε από τον Πόντο. Ήρθε από την Τραπεζούντα, από το χωριό Σαρή Ποπά,
στον πρώτο διωγμό, δηλαδή το 19. Το 19 τους ξερίζωσαν από τον πόντο και μάλιστα πώς τα φέρνει η πρόνοια του Θεού, και σήμερα στην Σουμελά έγινε το μνημόσυνο ακριβώς για τα θύματα της γενοκτονίας, του πόντου. 6 του μηνός η κοίμησή της, σήμερα το μνημόσυνο για τα θύματα ακριβώς της γενοκτονίας, δηλαδή χρονικά είμαστε μέσα στο πλαίσιο των ημερών. Η Σοφία, ερχόμενη από τον πόντο, ο πόντος για ένα διάστημα, όπως είναι γνωστό, είχε περάσει στην Ρωσία και χρησιμοποιούσαν το παλαιό εορτοδρόμιο. Ερχόμενοι λοιπόν στην Ελλάδα, όπως συνέβη και με τους τελευταίους παλινοστούντες, οι αδελφοί Πόντιοι κράτησαν σε πολύ μεγάλο βαθμό το παλαιό εορτολόγιο. Αυτό δεν σημαίνει ότι προσχώρησαν σε μερίδες παλαιοημερολογητών, όχι. Απλώς για λόγους συνειδησιακούς και για τις φυσικές δυσκολίες. Όπως και τώρα και στη Θεσσαλονίκη έχω ακούσει, η Εκκλησία έδειξε τη μέριμνα και σε πολλές περιπτώσεις κρατάει τους Ποντίους ακριβώς το παλαιό εορτοδρόμιο. Μάλιστα στην Παναγία Σουμελά, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, ο Μητροπολίτης Βερίας, Ναούς και Καμπανίας, κύριος Παντελεήμων, λειτουργεί το 15 Αύγουστο και με το νέο και με το παλαιό, ακριβώς για την κάλυψη των πνευματικών και εκκλησιαστικών αναγκών των αδελφών. Η Σοφία λοιπόν, κρατώντας το παλαιό εορτολόγιο, κρατούσε συγχρόνως και το νέο. Τις νηστείες, για παράδειγμα, τις κρατούσε και με το παλαιό και με το νέο. Αυτό όμως είχε δώσει αφορμή σε κάποιους, ας πούμε, επιτίδιους, που τώρα δεν είναι στη ζωή, να προσπαθήσουν να την προσετεριστούν. Όμως ο πατήρ Νεκτάριος, ο οποίος ήταν τότε ο ηγούμενος του μοναστηριού, είναι σαφής. Η Σοφία δεν μετακινήθηκε ούτε προς στιγμήν από το μοναστήρι της Παναγίας. Και σε μια τέτοια επίσκεψη, ένα πρόσωπο που είχε κάνει τη στρατιωτική του θητεία στην περιοχή της Πτολεμαΐδας, ζήτησε να συνδεθεί με πρόσωπα πνευματικά. Πρότειναν λοιπόν στον τότε Δημήτριο να συνδεθεί, να πάει στην Κλεισούρα και να συνδεθεί με την Σοφία. Ο αξιωματικός αυτού του Δημητρίου ήταν πρόσωπο με το οποίο ήδη η Σοφία σχετίζονταν. Και έτσι, όπως καταλαβαίνετε, ο στρατιώτης πολύ εύκολα, όταν ήθελε να επισκεφτεί τη Σοφία, πολύ εύκολα πήγαινε και την έβλεπε. Αργότερα βέβαια αυτός, ενώ ήταν πνευματικοπαίδη του πατρός Φιλοθέου του Ζερβάκου, ευσεβής άνθρωπος, για κάποιους λάθος χειρισμούς της τότε εκκλησιαστικής καταστάσεως, προσχώρησε στους παλαιοημερολογίτες. Και αυτός, με συνεργασία μιας γερόντισσας, η οποία και αυτή δεν ήταν ξεκάθαρα στο σχίσμα του παλαιοεορτολογίου, αλλά ανήκε στην Μητρόπολη Χίου, και αυτή λοιπόν, πνευματικοπαίδη επίσης του πατρός Φιλοθέου του Ζερβάκου, πήγαν σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής της Σοφίας και την κούρευσαν μοναχή. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο γεγονός. Η Σοφία έχει κουρά μοναχής, καλογριάς, με το όνομα Μυρτιδιώτισσα. Έχουμε τέτοια παραδείγματα και στο Βυζάντιο και στα νεότερα, με το πιο γνωστό παράδειγμα του Αγίου Παναγίτου Μπασιά, ο οποίος ήταν Παΐσιος μοναχός Αγιοπαυλίτης, και όμως σχεδόν κανείς δεν ξέρει το όνομα Παΐσιος. Όλοι τον γνωρίζουν ως Παναγί Μπασιά. Να μην μας παραξενεύει αυτό. Και να μην μας παραξενεύει το ότι η κουρά είναι από παλαιοημερολογίτη. Σύμφωνα με τους ιερούς κανόνες, η αφιέρωση του Θεού είναι ένα γεγονός το οποίο δεν επιδέχεται καμία μεταβολή. Ένας άνθρωπος που αποφασίσει να αφιερωθεί στον Θεό, από οποιονδήποτε λάβει την κουρά,
η κουρά είναι απολύτως έγκυρη. Όποιος ενδιαφέρεται για περισσότερες λεπτομέρειες μπορεί να ανατρέξει στο πρώτο βιβλίο και θα βρει εκεί ακριβώς και τους ιερούς κανόνες που μιλούν για αυτό το θέμα. Η Σοφία λοιπόν ήρθε από τον Πόντο μετά τον μεγάλο διωγμό του 19. Ήρθε με το καράβι, τους κατέβασαν στον Πειραιά, από τον Πειραιά ανέβηκε στη Μακεδονία μας και για ένα μικρό χρονικό διάστημα έμεινε εκεί, στη γειτονιά σας, στη γειτονιά των Αγίων Τριών Ιεραρχών, λίγο πιο κάτω, στην Ανάληψη, στην Εκκλησία της Αναλήψεως. Τον πρώτο καιρό που ανέβηκε στη Μακεδονία, η Σοφία έζησε εκεί. Δεν ξέρω τώρα αν οι πατέρες εκεί στην Ανάληψη την τιμούν, αλλά παλαιότερα την τιμούσαν πάρα πολύ, την ευλαβούνταν και τα χρόνια που είχε κυκλοφορήσει το βιβλίο έδειχναν πολύ μεγάλη αγάπη και ενδιαφέρον. Λοιπόν, θαυμαστά γεγονότα που έζησε η Σοφία είναι πάρα πολλά. Από μικρό παιδί είχε ιδιαίτερη αγάπη στην Εκκλησία, αλλά όπως συμβαίνει συνήθως, οι γονείς δεν θέλουν τα παιδιά τους να γίνονται μοναχοί. Πέρασαν τα χρόνια των Καπαδοκών πατέρων και Αγίων που ολόκληρες οικογένειες αφιερώνονταν στον Κύριο, παράδειγμα η οικογένεια του Μεγάλου Βασιλείου, η οικογένεια του Αγίου Γρηγορίου του Ναζιανζινού και τόσων άλλων γνωστών και αγνώστων, ο Άγιος Σάββας που από μωρό παιδάκι πήγε στο μοναστήρι, ο Άγιος Μινάς και τόσοι άλλοι Άγιοι. Λοιπόν, και έτσι οι γονείς της δεν την άφησαν να πραγματοποιήσει το όνειρό της, να γίνει μοναχή, και αυτή καθυστέρησε να παντρευτεί. Όταν μιλάμε για γάμο, σύμφωνα και με την παλαιοδιαθηκική εντολή του Θεού Πατρός, η ηλικία του γάμου είναι η ηλικία για το κορίτσι από τα 13 έως τα 16 και για το αγόρι από τα 16 μέχρι τα 18. Δυστυχώς σήμερα και αυτό το γεγονός έγινε κοινωνικό γεγονός. Πρέπει ο Κωστάκης να πάρει πτυχίο, να πάει στρατιώτης, να πάρει αυτοκίνητο, να πάρει διαμέρισμα και να πιάσει δουλειά και μετά να βρεθεί μια κοπέλα, που θα βρεθεί δεν ξέρω, να βρεθεί μια κοπέλα των ιδίων καταστάσεων για να ανοίξουν σπιτικό μετά τα 30. Έτσι λοιπόν η Σοφία, που ήταν στην ηλικία των 27 ετών, είχε καθυστερήσει πάρα πολύ να παντρευτεί, σύμφωνα με τα δεδομένα της εποχής. Γιατί ακριβώς ήθελε να γίνει μοναχή. Και τι έγινε? Παντρεύτηκε και τώρα αρχίζει η περιπέτεια της ζωής της. Παντρεύτηκε και ο άντρας της πήγε εχμάλωτος στα αμελέτ ταμπουρού, δηλαδή ομάδες εργασίας προς εξόντωση των ανδρών. Τους βάζαν να σπάζουν πέτρες, να ανοίγουν δρόμους, με σκοπό ακριβώς την εξόντωση. Και τα παιδιά τους, 1 ή 2, δεν είναι σαφής η διήγηση, τα έφαγαν τα γουρούνια. Βέβαια σήμερα, αν το ακούσει κανείς αυτό σε μια πόλη, θα το θεωρήσει εξωπραγματικό. Αν και φέτος, όπως ξέρετε εσείς εκεί στη Θεσσαλονίκη, τα αγριογούρουνα από το Χορτιάτι κατέβηκαν μέχρι, άκουσα στις στάσεις της Αγίας Σοφιάς κατέβηκαν, ή μάλλον λίγο πιο πάνω. Κατέβηκαν μέσα στις πόλεις. Τότε όμως, τα παλαιά τα χρόνια, που οι άνθρωποι ζούσαν στην άπλα του χωριού, τα οικόσιτα ζώα κυκλοφορούσαν στην αυλή. Και κάποια στιγμή που η Σοφία ήταν στο Θέρος, καλοκαίρι, η πεθερά της έλειψε από το σπίτι, πήγε λέει να πιει καφέ στη γειτόνισσα, παλιό τυπικό αυτό, και τα γουρούνια βρήκαν ευκαιρία και κατασπάραξαν το βρέφος ή τα βρέφη. Έτσι λοιπόν η Σοφία ζει
δύο τραγικά γεγονότα. Τραγικά γεγονότα για μας που τα βλέπουμε απ' έξω. Η Σοφία όμως ήταν ένας άνθρωπος που χρησιμοποιούσε τις περιπέτειες της ζωής για τη σωτηρία της. Η Σοφία σκέφτηκε ότι ο Θεός την απάλλαξε από τα δεσμά του κόσμου. Και έτσι ανέβηκε στο εξοκλήσι του Αγίου Γεωργίου που ήταν έξω από το χωριό της, το χωριό Σαρή Ποπά της Τραπεζούντας. Και όταν ξέσπασε ο διωγμός των Αρμεναίων, το 16, κατάλαβαν και οι Ρωμνοί, οι Πόντιοι, ότι έρχεται και το δικό τους το τέλος. Και το 19, καράβια ολόκληρα γέμιζαν με Ποντίους και έφταναν στην πατρίδα, στη Μητροπολιτική Ελλάδα. Βέβαια, είναι γνωστό πόσο άσχημα το κράτος, η οργανωμένη ελληνική πολιτεία, δέχθηκε τους Ποντίους. Ακόμα και τα χωριά μέχρι τελευταία, η μια γειτονιά ήταν ντόπιοι, η άλλη γειτονιά ήταν βλάχοι, η άλλη γειτονιά ήταν Σαρακατσαναίοι, η άλλη γειτονιά ήταν Πόντιοι και μεταξύ τους υπήρχε σφοδρή μάχη. Έχουμε εδώ κοντά στο μοναστήρι χωριό που ακόμα και στον θάνατο αλλού τους έθαβαν τους Πόντιους, αλλού θάβονταν οι ντόπιοι. Οι άνθρωποι έτσι είμαστε. Προτιμούμε να έχουμε μίση και έχθες παρά να έχουμε αγάπη και ανθρωπιά. Μέσα στο καράβι λοιπόν η Σοφία έζησε ένα πολύ μεγάλο και πολύ θαυμαστό γεγονός που ακριβώς εφανέρωσε το ήθος της. Η Σοφία λοιπόν έβλεπε τους συμπατριώτες της που δεν κρατούσαν τις νηστείες και αυτό την πονούσε πάρα πολύ. Τετάρτη και Παρασκευή να τρών κρέατα, να τρών σαλάμια, να τρών τυριά, να τρών λάδια. Και η Σοφία αυτό δεν το ήθελε. Και βλέπει την Κυρία Θεοτόκο, την Παναγία μας, η οποία παρουσιάζεται μπροστά στη Σοφία και της λέει «Θα τους πνίξω όλους. Παναγία μου, συγχώρησέ τους. Γιατί θέλεις να τους πνίξεις? Γιατί δεν κρατούν τις νηστείες. Σε παρακαλώ Παναγία μου, εμένα να τιμωρήσεις, ακούστε, να σωθούν αυτοί οι άνθρωποι». Ακούω αυτές τις μέρες τις φωνές και τις φασαρίες που γίνονται από τους σούπερ ορθοδόξους για κάποια θέματα που το καλύτερο ήταν να κοιτάμε τη δουλειά μας και να μην ασχολούμαστε. Και θυμάμαι ακριβώς το παράδειγμα της Σοφίας. Παναγία μου, εμένα να χάσεις για να σωθούν οι άνθρωποι. Πράγματι σώθηκε το καράβι, το ίδιο είπε ο Απόστολος Παύλος, έτσι, πάλι στο καράβι. Το ίδιο είπε ο Άγιος Χρυσόστομος Μύρνης, πάλι στο καράβι. Εμένα να τιμωρήσεις και να σώσεις τους ανθρώπους. Λοιπόν, φτάσαν στην Αθήνα και εκεί, μέσα στην αναμπουμπούλα και μέσα στις ανομαλίες της καταστάσεως και μέσα στον βάναυσο τρόπο που η πολιτεία φερόταν, ποια πολιτεία δηλαδή, ένα διαλυμένο κράτος, και πότε η Ελλάδα ήταν κράτος, τους παίρναν, τους βράζαν τα ρούχα τους, τους κόβαν τα μαλλιά της γυναίκας, τους απομόνωναν, τους είχαν σε καραντίνα, έκαιγαν τους νεκρούς τους. Πράγματα που οι Πόντιοι δεν τα φανταζόταν ποτέ από την ευλάβεια και την αγάπη που είχαν. Και εκεί ξαναπαρουσιάζεται η Παναγία και τη λέει «Σοφία, θέλω να έρθεις στο σπίτι μου». Πού είναι το σπίτι σου? Ποια είσαι? Το σπίτι μου είναι στη κλεισούρα της Καστοριάς. Ποια κλεισούρα και ποια Καστοριά τώρα? Στο λιμάνι του Πειραιά. Όμως κάποιοι συγγενείς της είχαν προπορευθεί και έμαθαν πού είναι η κλεισούρα και πού είναι η Καστοριά. Αλλά πώς να ξεχωριστεί η Σοφία τώρα από τους δικούς της τους συγγενείς? Ξαναπαρουσιάζεται η Παναγία και τη λέει «Σε είπα να έρθεις στο σπίτι μου και δεν ήρθες». Και της άστραψε ένα μπάτσο, έδωσε μια σφαλιάρα. Και το αποτύπωμα από το χέρι της Παναγίας είχε μείνει στο μάγουλο της Σοφίας. Άρα λοιπόν να μην μας παρεξηγείτε εμάς άμα καμιά φορά τραβάμε κανένα μαλλί ή δίνουμε καμιά σφαλιάρα. Πήραμε παράδειγμα από τη Σοφία, από την Παναγία, η οποία το χρησιμοποίησε στη Σοφία. Για τα ανίκουα παιδιά, για τα άτακτα παιδιά, χρειάζεται Πάτερ Σιμεών καμία φορά. Λοιπόν,
Ήρθε στη Θεσσαλονίκη, όπως είπαμε πριν, εκεί στην Ανάληψη, όπου είχαν εγκατασταθεί πόντοι, και από εκεί με το τρένο έφυγαν, φαίνεται το τραμ πήγαινε μέχρι εκεί και το ντεπό εκεί δίπλα είναι. Εκεί στο ντεπό είχε πρώτο κατεβεί η Σοφία. Και από τον ντεπό δεν υπήρχαν τότε ούτε ο Άγιος Ελευθέριος, ούτε οι τρεις ιεράρχες. Οι άνθρωποι εκκλησιάζονταν στην Ανάληψη. Και γι' αυτό ακριβώς έμεινε η Σοφία στην Ανάληψη. Και από την Ανάληψη, στην αρχή με το τραμ και στη συνέχεια με το τρένο, έφυγε και πήγε στον τόπο ακριβώς στην Φλόρινα στην αρχή, στον Άγιο Μάρκο και στη συνέχεια στην Κλεισούρα, στο μοναστήρι της Παναγίας. Εκεί λοιπόν η Σοφία έζησε έναν πάρα πολύ σκληρό βίο. 47 ολόκληρα χρόνια η Σοφία εκεί κυριολεκτικά μαρτύρησε. Στην αρχή ήταν μόνη της. Στη συνέχεια ο Σύλλογος Κλεισουριαίων έφερνε διαφόρους ηγουμένους αγιορείτες ιερομονάχους για να το κρατούν ανοιχτό το καλοκαίρι. Νίκιαζαν τα δωμάτια σε διάφορους, είτε σε οικογένειες που κάναν τις διακοπές τους, είτε σε αδιάφορες άλλες καταστάσεις. Πολύ δύσκολα, αλλά αυτό γινόταν από το Μάιο μέχρι το Σεπτέμβριο. Μάιος, Ιούνιος, Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβριος, 4 μήνες. Οι 8 μήνες μοναξιά, απολύτως μόνοι εκεί. Με κανένα παλαβό που τον εγκατέλειπαν, έτσι γινόταν τότε στα μοναστήρια, με καμιά τρελή γριά η οποία έκανε φασαρίες και η μόνη της παρηγοριά η Παναγία. Το χιόνι εκεί φτάνει και 1 και 2 και 3 μέτρα. Η θερμοκρασία κατεβαίνει και κάτω από τους 10 βαθμούς και τους 20 βαθμούς. Και τα νερά δημιουργούν πολύ σκληρό κλίμα και κρύο. Όμως η Σοφία έμεινε εκεί. Μία φορά λοιπόν, απογοητευμένη από αυτή την κατάσταση, σηκώθηκε και έφυγε. Στο διπλανό χωριό Αναράχη και Άρδασα ζούσαν κατά σάρκα συγγενείς της, οι οποίοι μετά τη Σοφία ανέβηκαν και αυτοί προς τα πάνω. Πήγε λοιπόν και η Σοφία εκεί. Η σημερινή διαμόρφωση του τόπου δεν έχει καμία σχέση με αυτό τον τόπο στον οποίο ζούσε η Σοφία. Σήμερα ο δρόμος περνάει δυτικά από το μοναστήρι και βέβαια είναι άσφαλτος. Τότε ο πεζόδρομος και για τα υποζύγια ο δρόμος περνούσε μπροστά από το μοναστήρι. Ήταν τελείως διαφορετική η διαμόρφωση της περιοχής. Και η Σοφία λοιπόν σηκώθηκε και έφυγε. Και πήγε ακριβώς στους συγγενείς της. Τα ανήψια της και τα αδέρφια της ζούσαν ακριβώς στο χωριό, είτε στην Αναράχη είτε στην Άρδασα. Και τι έγινε εκεί? Η Σοφία έμεινε παράλυτη. Τι έπαθε, σε ποιον γιατρό να την πάνε? Και αυτή τότε λέει στα ανήψια της, φορτώστε με στο κάρο και πάντε με πίσω στην Παναγία. Γι' αυτό αρρώστησα, γιατί έφυγα από την Παναγία. Και πράγματι γύρισε και έμεινε έως τέλους εκεί. Πολλές φορές ξεκινούσε με τα πόδια να φύγει. Φανταστείτε τώρα μια γυναίκα μέσα στο βουνό, με τα αγριογούρνα και με τις αρκούδες και με το κρύο και με το χιόνι και με την παγωνιά. Πολλές φορές ξεκίνησε να φύγει και όταν έβγαινε λίγα μέτρα έξω από το μοναστήρι έπεφτε μια βαθιά ομίχλη και την έλεγε η Παναγία «Γύρνα πίσω». Και γύρισε και έμεινε μέχρι το τέλος της ζωής της εκεί. Η Σοφία κοινωνούσε με τον πατέρα Νεκτάριο, μετήχε στην εκκλησία. Στους καλοκαιρινούς μήνες γινόταν βαπτίσεις εκεί στο μοναστήρι και μετήχε η Σοφία σαν νεοκόρος, σαν εκκλησιατόρισα και μάλλον το 1968 έως 70 εκεί μέσα η Σοφία παρουσίασε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας. Διπλώνονταν στη μέση, πονούσε, βογγούσε και οι πρόσκοποι συνήθιζαν να πηγαίνουν εκεί και να κατασκηνώνουν είτε στα δωμάτια του μοναστηριού είτε απ' έξω έστειναν τις σκηνές τους και έμεναν αρκετές μέρες εκεί. Μία ημέρα λοιπόν ο εργάτης του μοναστηριού που προσπάθησα αλλά δεν κατάφερα να τον συναντήσω παρά μόνο μία φορά τηλεφωνικά, ο εργάτης, ο Μπαρμπακώστας, πήγε στους προσκόπους και τους λέει «Σήμερα η γριά έχει μεγάλο πρόβλημα, βογγάει συνέχεια, μπορεί και να μας πεθάνει μέχρι το πρωί.
Ναι, αλλά το πρωί από τις 5 τα χαράματα η Σοφία ήταν ξύπνια και πλένονταν. Πάντα ξυπόλυτη, άλλοτε φορούσε κάτι παλιοπαντόφλες, αλλά συνήθως ήταν ξυπόλυτη και περπατούσε γυμνόπους. Και όταν άρχισαν να μαζεύονται τα παιδιά, η Σοφία τους απεκάλυψε τι είχε γίνει. 1 μέρα, 2 μέρες πριν, την είχαν απλώσει, την είχαν ξαπλώσει πάνω στα τραπέζια εκεί της τραπεζαρίας και είδαν την πληγή της. Είχε μία πληγή στην περιοχή του βουβόνους δεξιά και από τον πόνο στούμπονε μέσα πανιά και φυτίλια, αλλά ο πόνος αυξάνονταν. Τώρα αυτό να ήταν καμιά περιτονίτιδα, να ήταν καμιά σκολικοειδίτιδα, δεν το ξέρουμε. Ήταν και ένα παιδί που ήταν φοιτητής της ιατρικής και την πρότεινε να την πάνε στο νοσοκομείο. Δεν δέχτηκε η Σοφία. Θα έρθει η Παναγία να μου πάρει τον πόνο. Και πράγματι λοιπόν πρέπει να ήταν η ημέρα της γιορτής, δηλαδή ή 7 προς 8 Σεπτεμβρίου ή 8 προς 9 Σεπτεμβρίου. Το μοναστήρι της Κλεισούρας πανηγυρίζει το γενέθλιον της κυρίας Θεοτόκου 8 Σεπτεμβρίου. Την άλλη μέρα λοιπόν η Σοφία ήταν πολύ χαρούμενη και φώναζε και έλεγε «Ελάτε να σας δείξω». Ήρθε η Παναγία με τον Αρχάγγελο και με πήρε τον πόνο και με έκανε εγχείρηση. Και σήκωνε την φανέλα της, την μπλούζα της και έδειχνε την τομή. Φαινόταν η τομή. Το πώς ακριβώς έγινε το περιέγραφε στα ποντιακά και στο βιβλίο μας είναι καταγεγραμμένο. Έκτοτε αρχίζει μία περίοδος μεγάλης χάριτος για τη Σοφία. Και μέχρι τότε δεχόταν τον κόσμο, τους συμβούλευε, τους αγαπούσε. Σημειωτέων ότι η Σοφία μιλούσε ποντιακά, βαριά ποντιακά. Στην περιοχή αυτή υπάρχουν οι ντόπιοι πληθυσμοί που μιλάνε τα ελληνικά, τα χωριάτικα. Υπάρχουν τα αντόπικα, υπάρχουν και οι βλάχοι. Και όμως η Σοφία, επειδή ακριβώς μιλούσε τη γλώσσα της αγάπης, με όλους συνεννοούνταν. Όλοι την καταλάβαιναν και όλους τους καταλάβαινε. Κάποιοι καλοθελητές από εκεί, που τώρα τελευταία προσχώρησαν και σε ζηλωτικές ομάδες, θέλανε να την πάρουν και να την πάνε στην γερόντισσα Μαρία Μυρτιδιώτισσα, την πατέρα, στις Ινούσες. Η Σοφία δεν δέχτηκε. Ούτε στα Ιεροσόλυμα δέχτηκε να πάει. Εγώ δεν φεύγω από την ποδιά της Παναγίας. Εδώ στην αυλή της Παναγίας θα είμαι. Και εκεί πράγματι έμεινε έως τέλους. Τώρα είμαστε 68-70 όπως σας είπα. Το 74 τελείωσε η ζωή της. Την ημέρα του Αγίου Ενδόξου και Πανεφήμου Προφήτου Ιώβ του Πολυάθλου, που όμως με το παλαιό εορτοδρόμιο είναι του Αγίου Γεωργίου του Μεγαλομάρτυρος, ο οποίος Γεώργιος από την πατρίδα ακόμα την προφύλαγε την Σοφία και ήταν, θα λέγαμε, ο προστάτης της. Πολλές φορές παρουσιαζόταν και της έλεγε «Κατέβα στο χωριό και πες, κατεβαίνουν οι τσέτες, να φύγουν, να κρυφτούν». Δηλαδή, από όταν ήταν στον Πόντο η Σοφία ήταν, θα λέγαμε, ο φρουρός του χωριού και ο φρουρός των ανθρώπων. Τώρα, αυτά εν συνόψη, στην περίοδο της γερμανικής κατοχής, η Σοφία ήταν ο άνθρωπος που έσωσε και το μοναστήρι, αλλά και τα γυναικόπαιδα του χωριού Κλεισούρα. Κάποιοι κομμουνιστές αντάρτες σκότωσαν μερικούς Γερμανούς, κατακτητές, Ναζί, και τους φέρθηκαν άσχημα. Αγρίεψαν οι Γερμανοί και πήγαν και έσφαξαν όλο τον ανδρικό πληθυσμό και έκαψαν το χωριό Κλεισούρα. Οι κάτοικοι, τα γυναικόπαιδα, κατάφεραν και κατέβηκαν στο μοναστήρι της Παναγίας. Η Σοφία τους έκρυψε στα υπόγεια του μοναστηριού και όταν κατέβηκε ο Γερμανός, ο λοχαγός, για να κάψει και το μοναστήρι, η Σοφία παρουσιάστηκε μπροστά του. Ο Γερμανός έδωσε εντολή στους στρατιώτες, δεν καταλάβαιναν αυτοί από τέτοια, να βάλουν στουπιά με πετρέλαιο γύρω-γύρω από το μοναστήρι
και οι στρατιώτες περίμεναν το σήμα για να βάλουν το πυρ και να κάψουν τους πάντες. Ποιους? Το μοναστήρι, τα ντουβάρια? Μέσα ήταν όλα τα γυναικόπαιδα της κλεισούρας. Τι έκανε λοιπόν η Σοφία? Η Σοφία πήρε την εικόνα της Παναγίας και πήγε και γονάτισε μπροστά στο Γερμανό και το φιλούσε τις μπότες. Και αυτός συγκινήθηκε και έτσι σώθηκαν οι κλεισουριώτες. Δεν ξέρω αν το θυμούνται αυτό το γεγονός στην κλεισούρα και αν την τιμούν για αυτό, για το ότι ακριβώς έσωσε τους κλεισουριώτες. Αυτά εν συνόψη, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, αγαπητέ μας αδελφέ Πάτερ Σιμεών, του βίου της Σοφίας. Τώρα, από θαυμαστά γεγονότα, άπειρα, να πω κάτι. Όταν εμείς ξεκινήσαμε να συγκεντρώνουμε το βίο της Σοφίας, ήταν Μητροπολίτης Καστορίας, ο αγιότατος εκείνος αρχιερέας, ο πατήρ Γρηγόριος. Εκείνο τον καιρό γινόταν τα αλυσβερίσια, τα προξενιά όπως λέμε, για να εγκατασταθεί η γυναικεία αδελφό της. Είχε έρθει και στο Άγιον Όρος, αλλά δεν κατάφερε να πάει ανδρική αδελφό της, διότι το καθεστώς σε αυτό το μοναστήρι ήταν τότε πολύ ιδιόρυθμο. Και σε άλλα μοναστήρια, αλλά σε αυτό το μοναστήρι ήταν πάρα πολύ ιδιόρυθμο. Εμείς τον συνεντήσαμε τότε, το γέροντα, και μας είπε, σε παρακαλώ, φέρε μου τι ξέρεις για τη Σοφία. Αλλά εμείς είχαμε ζητήσει την γνώμη του μακαριστού γέροντος Παϊσίου, αλλά και του Παπαεφρέμ, των οσίων αυτών της Εκκλησίας μας. Και ο μεν πατήρ Παΐσιος μας είπε, πού είναι αυτός ο Άγιος άνθρωπος να πάω με τα πόδια να πάρω την ευχή του. Ο δε Παπαεφρέμ μας είπε, παιδί μου, αν δεν περάσουν 25 χρόνια, να μην κοινοποιήσεις τίποτε από όσα με την ευλογία του γέροντος Εμιλιανού έχει συγκεντρώσει. Και εμείς λοιπόν, υπακούοντας τον Παπαεφρέμ, δεν δώσαμε στον Μητροπολίτη Γρηγόριο τα στοιχεία που είχαμε. Μετά εγκαταστάθηκε η γυναική αδελφό της, ο γέροντας Γρηγόριος, ο λεγόμενος Παπουτσόπουλος, απεβίωσε με Άγιος άνθρωπος, βρέθηκε το ημερολόγιο του με θαυμαστά γεγονότα, μακάρι κάποια στιγμή να δουν το φως της δημοσιότητος. Και μετά ανέλαβε ο συνομιλικός μας, ο πατήρ Σεραφείμ, που και αυτός πλέον βρίσκεται στους ουρανούς. Τότε αρχίσαμε να έχουμε πολύ μεγάλες δυσκολίες, όχι από τον κόσμο, που και από τον κόσμο είχαμε πολλές δυσκολίες, αλλά και από την αδελφότητα, οι οποίες μοναχές, οι καημένες, βλέποντας τις δυσκολίες που είχαν, καταλάβαιναν ότι αν προβληθεί η Σοφία, ο κόσμος θα ορμήσει στο μοναστήρι και θα χάσουν την ησυχία τους. Εγκαταστάθηκε εκεί μια αδελφότητα που έφυγε από την κορνοφολιά του μακαριστού πλέον γέροντος Δωροθέου και με τη γερόνητη Ανησία δυσκολεύονταν πάρα πολύ για την προβολή της Σοφίας. Δεν μας επέτρεψε η γερόντισσα να βγάλουμε μεγάλο βιβλίο για τη Σοφία. Δεν το ήθελε. Ο Μητροπολίτης Σεραφείμ, όταν ανέλαβε, ήθελε να προβληθεί η Σοφία, αλλά ήταν το πρόβλημα οι παλαιομερολογίτες. Ο Κυπριανός, που απεσπάστη από τη Μητρόπολη, νομίζω Θηβών, είχε προσχωρήσει πλέον στο σχίσμα και είχε δημιουργήσει τη δικιά του ομάδα των ενισταμένων και αυτός ήταν ο στρατιώτης, ο Δημήτρης, για τον οποίο μιλούσαμε. Ήθελε να οικειοποιηθεί τη Σοφία. Αν μας πρόφτενε η ομάδα αυτή, όπως καταλαβαίνετε, τα πράγματα θα ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Και εμείς είχαμε δώσει το υλικό στο Μητροπολίτη Σεραφείμ, ακριβώς για να το δει, να ξέρει περί τίνος πρόκειται, γιατί αυτός ήταν στην Αθήνα όλα τα χρόνια του, αν και καταγόταν από τα μέρη της Θεσσαλίας και δεν ήξερε τη Σοφία, άκουγε από τον κόσμο, αλλά δεν είχε κάτι συστηματικό στα χέρια του. Εμείς λοιπόν του στείλαμε σε φωτοτυπία όλο το υλικό μας και εκείνο τον καιρό ο Κυπριανός, ο πατήρ Κυπριανός, μοναχός ήταν,
έστειλε 2 δικά του πνευματικοπαίδια να ψάξουν για υλικό και για φωτογραφικό υλικό στην περιοχή της Κλεισούρας. Και πήγαν και στο Μητροπολίτη Σεραφείμ. Και του είπαν ότι ο Κυπριανός, ο επίσκοπος τους, ο Μητροπολίτης τους, ο γέροντάς τους τέλος πάντων, θέλει να βγάλει βιβλίο για τη Σοφία. Ο Σεραφείμ έδωσε ευλογία και τους έδειξε το δικό μας βιβλίο, το οποίο ήταν έτοιμο, αλλά δεν είχε κυκλοφορήσει ακόμα για καθαρά τεχνικούς λόγους. Και τους έδειξε κεφάλαια, τα οποία ήταν τόσο έξυπνοι αυτοί οι 2 απεσταλμένοι του Κυπριανού, που όταν κυκλοφόρησε το βιβλίο τους, ολόκληρα κεφάλαια από το δικό μας σύγγραμμα βρέθηκαν μέσα στο βιβλίο του Κυπριανού. Οπότε μας τηλεφώνησε ο Μητροπολίτης Σεραφείμ και μας είπε ήρθε και ο Κυπριανός και βγάζει και αυτός βιβλίο. Εμείς τότε θα πω ότι ενοχλήσαμε υπερβαλλόντως τον γέροντα Ηλαισαίο, ότι πρέπει οπωσδήποτε η Εκκλησία να βγάλει κάτι για τη Σοφία. Αυτό τώρα είναι μια άγνωστη πτυχή, για να δείτε τις περιπέτειες που έχουν και οι συγγραφές. Άμα διαβάσετε το βιβλίο του Αγίου Αρσενίου του Οσίου Παϊσίου, θα δείτε και εκεί μέσα πόσους πειρασμούς πέρασε ο γέροντας. Και εμείς περάσαμε ούκο λίγους πειρασμούς, στους οποίους βέβαια δεν θα αναφερθούμε, προς το παρόν τουλάχιστον, γιατί ακριβώς θίγονται πρόσωπα. Μέχρι και κλέφτη μας είπαν, να το πω έτσι, δεν θα το εξηγήσω, αυτοί οι οποίοι καρπώνονται τη σοφία και τέλος πάντων, ο Θεός έχει τον τελευταίο λόγο. Λοιπόν, και έτσι βγάλαμε ένα μικρό τεύχος πριν βγάλουμε το μεγάλο βιβλίο, το οποίο ήδη κυκλοφόρησε αυτό είναι η 10η έκδοση το 2017. Σήμερα έχουμε 2021. Δεν μας ενημέρωσε η ηγουμένη αν έβγαλαν άλλες εκδόσεις, ούτε μας έστειλε. Τέλος πάντων, και έκτοτε βγάλαμε και μικρή έκδοση για πιο εύχρηστη ανάγνωση του βίου και το ρωσικό και το βουλγαρικό, γιατί έχουμε προσκυνητάς από αυτά τα μέρη. Και πίσω μας βλέπετε μία αφίσα, η οποία δείχνει την πρώτη εικόνα που αγιογραφήθηκε από τον εξαιρετικό αγιογράφο, τον κύριο Δημήτρη του Χατζιαποστόλου. Αυτή η εικόνα, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, έχει μία ιδιαίτερη σημασία, γι' αυτό και την δείχνουμε. Ο πατήρ Εμιλιανός τώρα κάνει ένα zoom. Είναι η πρώτη εικόνα, όπως σας λέω, και έγινε μία έκθεση με σύγχρονη ελληνική αγιογραφία στη Μόσχα. Και οι άνθρωποι που μετήχαν στην έκθεση επέλεξαν τη Σοφία να είναι το πρόσωπο αυτό που θα φαίνεται. Δεν είχε γίνει ακόμα η αγιοκατάταξη, λοιπόν, και όμως επέλεξαν τη Σοφία να προβάλλουν. Και από αυτή την έκθεση είναι αυτή η αφίσα που βλέπετε, είναι το 2002-2003. Η αγιοκατάταξη της Σοφίας έγινε πολύ αργότερα. Εμείς ξεκινήσαμε, όπως σας είπα, να ασχολούμαστε με τη Σοφία από το 1989. Η αγιοκατάταξη, που ακριβώς στηρίζεται στο βιβλίο μας, έγινε το 2011. Καυχόμαστε δια το ότι ο γέροντάς μας έδωσε την ευλογία να ασχοληθούμε με το βίο της Σοφίας. Εμείς δεν γράψαμε βίο, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Συγκεντρώσαμε στοιχεία και μαρτυρίες για τον βίο. Δεν προβάλαμε τη Σοφία ως οσία, αλλά καταγράψαμε τις μαρτυρίες και την μνήμη του κόσμου για την αγιότητα της Σοφίας. Υπάρχει μία διαφορά, γιατί τώρα στις μέρες μας συνηθίζεται να προβάλλουν κάποιους και να λένε «Μα ήταν Άγιος, πολύ μεγάλος Άγιος». Και το πρόλογο ήδη μπορεί να έχει πει 10 φορές ότι ο γέροντάς μας ήταν πολύ μεγάλος Άγιος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μάλλον και οι ίδιοι έχουν αμφιβολίες. Αλλά εμείς δεν κάναμε αυτό. Καταγράψαμε τις μαρτυρίες του κόσμου που μιλάει για την αγιότητα της Σοφίας. Εκείνο τον καιρό, το 2001-2002, ο Δημήτρης ο Χατζιαποστόλου αγιογραφούσε στο μοναστήρι, στο Όρος, στη Σιμονόπετρα, και με την ευλογία του γέροντος Ελισσέου, ο τότε ηγούμενος της Μονής του Σομελά
που τώρα είναι Μητροπολίτης Δράμας, ο πατήρ Παύλος, ζήτησε ο Δημήτρης να κάνει μία εικόνα της Σοφίας. Και έτσι προήλθε η πρώτη εικόνα της Σοφίας, την οποία ακριβώς έχει τώρα ο Μητροπολίτης Παύλος. Ο Δημήτρης, από αγάπη σε εμάς και στο γέροντα και στο μοναστήρι, έκανε ακόμα μία εικόνα, την οποία και μας χάρισε και εμείς με τη σειρά μας τη χαρίσαμε στο γέροντα Ελισαίο. Όταν το 2007 μετοκίσαμε και εγκαταστηθήκαμε εδώ, ο γέροντας Ελισαίος μας χάρισε αυτή την εικόνα και την έχουμε ως παρηγορία μας. Η αγιοκατάταξη της Σοφίας έγινε στις 4 Οκτωβρίου το 2011, αν και ο Παναγιώτατος ήλθε στην Καστοριά τον Ιούλιο του 2012. Τότε μας μοίρασε ο Παναγιώτατος εικόνες της Σοφίας. Πριν από αυτό να πω για την ακολουθία λίγο. Ο τότε ηγούμενος της Σουμελά, ο πατήρ Παύλος Αποστολίδης, ο νυν ηγούμενος Δράμας, Μητροπολίτης Δράμας, μας ζήτησε και συνθέσαμε και την ακολουθία και τον παρακλητικό κανόνα για την Οσία Σοφία. Πράγματι το στείλαμε και σε αυτόν, το στείλαμε και στο Μητροπολίτη Καστορίας, αλλά αργότερα όταν εξεδόθη ο βίος και τα λοιπά, ο Μητροπολίτης Σεραφείμ προτίμησε να δώσει μία άλλη ακολουθία για να εκδοθεί, και ενώ είχαμε κάνει και εμείς ακολουθία και παράκληση, καθώς επίσης και ο Μητροπολίτης Εδέσης Ιωήλ, να έχουμε την ευχή του, ο Μητροπολίτης Σεραφείμ προτίμησε να εκδώσει την ακολουθία που έκανε ο κύριος Χαράλαμπος Μπούσιας, με τη δικαιολογία ότι ο κύριος Χαράλαμπος Μπούσιας είναι γαμπρός στο Άργος Ορεστικό και αυτό θα ήταν πιο θετικό για την προβολή της Σοφίας. Τώρα να πούμε για τις εικόνες που μας μοίρασε ο Πατριάρχης. Ο Πατριάρχης λοιπόν μας μοίρασε μία εικόνα της Σοφίας με τα απολυτίκια του κυρίου Μπούσια, και μετά όταν τελείωσε η τελετή της Αγιοκατατάξεως, είχαμε προσκληθεί και εμείς από τον Μητροπολίτη Καστορίας Σεραφείμ. Όταν τελείωσε η τελετή της Αγιοκατατάξεως, μας επέτρεψαν να πάρουμε αρκετές εικόνες και να μοιράσουμε στα πνευματικά μας τέκνα. Πράγματι λοιπόν πήραμε και εμείς ένα πακέτο και ήρθαμε εδώ. Τότε μια οικογένεια, ένα νεαρό ζευγάρι που εξομολογούνταν εδώ στο μοναστήρι μας, περνούσαν μια επαγγελματική περιπέτεια πολύ δύσκολη και πολύ σκληρή, θα έλεγα. Και ήρθε η κυρία να εξομολογηθεί, καλή της ώρα, και της λέω, παιδί μου, θα κάνεις υπομονή και ο Θεός θα δείξει. Και να, ορίστε, η Σοφία πόση υπομονή έκανε και σήμερα η Εκκλησία την τιμάει ως Αγία. Ορίστε η εικόνα της. Πάρε την εικόνα της για να την βλέπεις, να την προσκυνάς και να παίρνεις κουράγιο. Πράγματι λοιπόν η Ελένη πήρε την εικόνα, πήγε στο σπίτι και δίπλα καθόταν η πεθερά της και μία μέρα βλέπει η πεθερά την εικόνα και λέει «Α, η Σοφία, την ξέρω αυτήν την Αγία. Πού τη βρήκες αυτή την εικόνα?» «Μου την έδωσε ο γέροντας». «Σε παρακαλώ δώσ' την μου». «Μα πώς θα σου τη δώσω?» «Μου την έδωσε ο γέροντας και είχα σκοπό». «Όχι, σε παρακαλώ να μου τη δώσεις». Και η Ελένη δίνει στην κυρία Όλγα, στην πεθερά της, την εικόνα, αυτό το πλαστικοποιημένο δηλαδή, αλλά είχε πόθο μέσα της και δεν ήθελε να τη δώσει. Γιατί ήταν δώρο του γέροντα. Την έδωσε ο γέροντας για να κάνει υπομονή. Πώς θα τη δώσει, πώς θα την αποχωριστεί? Και τότε τι έγινε? Έμεινε μία εικόνα στα χέρια της Ελένης και μία εικόνα στα χέρια της κυρίας Όλγας. Δηλαδή η εικόνα η αρχική μία ήταν. Έγινε δύο. Πέρασε ο καιρός, καταλαβαίνετε τώρα τι χαρά και τι ελπίδα πήραν οι άνθρωποι. Πέρασε ο καιρός και η Ελένη με τον Χρήστο έκαναν καινούριο μαγαζί, όπου έβαλαν την εικόνα αυτήν τη μία. Την άλλη την είχε η μητέρα του Χρήστου. Και μία ημέρα που κάναν ανακαίνιση στο μαγαζί, ακούστε παρακαλώ, μετέφεραν και την εικόνα. Και λέει ο Χρήστος στην Ελένη, «Βρε Ελένη, μήπως δεν έπρεπε να μεταφέρουμε την εικόνα?» Λέει, «Πάρ' την και πήγαινε την πάλι». Έτσι απλά. Και τι έγινε? Όταν πήρε την εικόνα να την πάει εκεί, υπήρχε άλλη εικόνα εκεί. Ναι, όπως σας το λέω. Δηλαδή,
Η πλαστικοποιημένη εικόνα, μία, έγινε 3. Και την πρώτη την έχουμε εμείς εδώ στο μοναστήρι. Άμα θα έρθετε καμιά φορά με τον πατέρα Σιμεώνη και μόνοι σας, μπορούμε να σας δείξουμε αυτήν την εικόνα, την θαυμαστή. Αργότερα η οικογένεια αυτή έκανε και ένα παιδάκι, τους χάρισε ο Θεός, και το ονόμασαν ακριβώς Σοφία. Και είναι μακάρι έτσι να μείνει χαριτωμένο και έξυπνο και όταν θα μεγαλώσει. Τώρα τελευταία η Σοφία παρουσιάζεται εδώ και εκεί. Τις ημέρες που ήταν να γίνει η αγιοκατάταξή της, παρουσιάστηκε σε έναν ιερέα, στον πατέρα Χρυσόστομο, είναι γνωστό πλέον το γεγονός, στην Πτολεμαΐδα, ο οποίος είχε πολλά προβλήματα με την υγεία του, του δείχνει το ιερό και του λέει «Με ετοιμάζνε». Δηλαδή, ετοιμάζουν την εικόνα μου να με βάλουν και εμένα στο τέμπλο. Και σε λίγες μέρες έγινε η αγιοκατάταξη. Μία άλλη φορά παρουσιάστηκε στο νοσοκομείο της Πτολεμαΐδας, έτσι πως ήταν πόντια, στιβαρή, δυνατή, και τους έδινε εντολές στις μαγείρισες και στους γιατρούς «Δώστε μου τρόφιμα, δώστε μου φάρμακα». Γύρισε τα δωμάτια του νοσοκομείου. Ήρθαν μία γιατρός και μία νοσηλεύτρια και μία άλλη υπηρετικό προσωπικό μαγείρισα στο νοσοκομείο και ήρθαν εδώ στο μοναστήρι και μας τα είπαν. Και τώρα τελευταία πάλι παρουσιάστηκε η Σοφία πριν λίγο καιρό σε μια ευλαβή οικογένεια από τη Βέρεια, ασχολούνται με τα κεριά, και κατεβαίνοντας από τη Σομελά βρήκαν τη Σοφία στο δρόμο. Τους χαιρέτησε και όταν γύρισαν στο σπίτι λέει ο ένας στον άλλο «Ποια ήταν αυτή?» Και όταν είδαν την εικόνα κατάλαβαν ότι ήταν η Οσία Σοφία. Πολλές μαρτυρίες έχουμε και προσωπικές και άλλων ανθρώπων και πολλά θαύματα και πολλές γεννήσεις παιδιών, και άμα θα έρθετε στο μοναστήρι μας θα προσκυνήσετε και ένα κομμάτι από τη Σιαγώνα που μας έδωσε η ηγουμένη Εφρεμία και μαλλιά από την πελώρια αλογοουρά που είχε η Σοφία. Από όταν ανέβηκε στο βουνό μέχρι που την κούρεψε η γερόντισσα Μαρία Μυρτιλιώτισσα, η Σοφία δεν ξαναέβαλε ούτε χτένα ούτε νερό στα μαλλιά της. Και αυτό είναι ένα κουβάρι, το οποίο όμως δεν βρωμάει, ενώ έχει μέσα και κοπριές από ζώα και φυλαράκια και χώματα. Δεν βρωμάει, δεν μυρίζει άσχημα. Και όχι μόνο δεν μυρίζει άσχημα, αλλά κάνει και θαύματα. Και όπως είπε η Σοφία, μία τρίχα να κάψεις διώχνει τους δαίμονες. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, η Σοφία ακριβώς είναι ένας άνθρωπος που εφάρμοσε αυτό που λέει ο Παύλος, εξαγοραζόμενοι των καιρών, ότι ημέρε πονηρέησιν, τις τραγικότητες της ζωής της, που αν ήμασταν εμείς, εγώ δηλαδή, θα μας έπαιρνε από κάτω και θα μας έπιανε η μελαγχολία και η απογοήτευση. Η Σοφία ούτε απογοητεύτηκε, ούτε μελαγχόλησε. Παραδόθηκε στο θέλημα του Θεού. Παραδόθηκε στο θέλημα του Θεού, έζησε την τραγικότητα της ζωής της, έζησε τις επεμβάσεις του Θεού στη ζωή της και βγήκε νικήτρια από αυτόν τον αγώνα. Και σήμερα η Αγία μας Εκκλησία, άρα εμείς όλοι, απολαμβάνουμε τις πρεσβείες και τις μεσητείες της. Τες αυτές τις πρεσβείες ο Θεός ελέησον ημάς. Αμήν. Αυτά είχα να πω εγώ. Αν θέλετε κι άλλα, μπορούμε να λέμε μέχρι αύριο το πρωί και περισσότερο. Και τώρα είμαι στη διάθεσή σας. Γελάει ο Παπασημών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πραγματικά ζωντανά. Μας παρουσίασες έτσι την όλη πορεία της και το βίο της, βεβαίως, το νοσιακό. Και Βλέπω ότι ο Θεόφιλος ετοιμάζεται να κάνει επίθεση. Ετοιμάζομαι, Πάτερ. Ήθελα να μαρτυρήσω και εγώ αυτό που είχατε πει πριν που ξεκινήσατε και λέγατε για το βιβλίο. Εγώ είμαι μάρτυρας σε αυτό το πράγμα, γιατί όταν ερχόμουν στη Σιμονόπετρα που ήσασταν εκεί πέρα, εκεί στη βιβλιοθήκη, μετά τη δεύτερη μέρα εκεί στο μοναστήρι στη Σιμονόπετρα, όλα τα παιδιά που την επισκεφτόμασταν πηγαίναμε στα διακονήματα. Εμένα λοιπόν με έπαιρνε ο πατήρ Πορφύριος τότε και μου λέει: αυτός είναι δικός μου, θα τον αφήσει σε μένα, τον Θεόφιλο, γιατί είναι βιβλιοθηκονόμος. Και πηγαίναμε στη βιβλιοθήκη μαζί. Και θυμάμαι εκείνα τα χρόνια ότι μαζεύατε έτσι σημειώσεις και διάφορα στοιχεία
για την Οσία Σοφία και μάλιστα μου λέγατε είναι Αγία, θα δεις και τα λοιπά, ότι θα αγιάσει και τα λοιπά. Εγώ ήμουνα, λέω, πού τη βρήκε τη Σοφία, τη Σοφία αυτή και θα αγιάσει κιόλας, δηλαδή πού να το φαντάσω ότι θα γινόταν αυτό το πράγμα. Και όμως έτσι πέρασαν τα χρόνια και ό,τι μου είχε πει τότε ο πατήρ Πορφύριος βγήκε, ας πούμε, και πράγματι αυτά που λέει έτσι μου θύμισαν εκείνες τις στιγμές που πάνε πολλά χρόνια, δηλαδή 20 πάτε. 89. Και παραπάνω, και παραπάνω. 1989. Πόσα χρόνια. Δόξα τω Θεώ. Το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Έτσι ακριβώς πρέπει να αναδεικνύουμε, να φανερώνουμε έτσι και τους Αγίους που και αυτοί πέρασαν από το ίδιο σταυροδρόμι του Σταυρού και των δυσκολιών και να τα έχουμε έτσι παραδείγματα, να μπορούμε να τους μιμούμεθα και ακριβώς και η ευλογία έτσι σήμερα κιόλας ο γέροντας Πορφύριος έτσι που ασχολήθηκε και με μαρτυρίες είπαμε, με αποδείξεις, γιατί και πολλοί έτσι τη ζήσανε και την Οσία Σοφία και έτσι πρώτο ο Θεός και να αξιωθούμε κιόλας, να προσκυνήσουμε και το Άγιο Λείψανο έτσι και θα μας συμπληρώσει και ακόμα πολλά από κοντά διαζώσεις. Εγώ έχω μια απορία, Πάτερ Σιμεών, μια απορία έχω. Αν η Οσία Σοφία έφαγε μπάτσο από την Παναγία, εμείς εδώ πέρα τι θα έπρεπε να φάμε? Να μας βάλει τώρα έτσι πως είμαστε μαζεμένοι όλους στη σειρά η Παναγία να μας δώσει Πάντως αυτό που κάνετε εσείς στο διαδικτυακό μάλλον έπαινο θα σας κάνει παρά μπάτσα. Έτσι κι αυτό. Μπα, είμαστε δύσκολα. Εκεί στις δικές σας ευχές στηριζόμαστε, να εύχεστε, να αξιωθούμε, να έρθουμε κιόλας εκεί. Τώρα δεν ξέρω, είναι και ο πατήρ Εμιλιανός εκεί, ο πατήρ Παντελήμων, να μας βγάλουν και το απολυτίκιο. Μάλιστα. Δεν είναι δύσκολο. Το έχουμε εύκολο. Θα το πούμε. Να είναι ευλογημένο, να κλείσουμε έτσι. Σας κουράσαμε κιόλας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ πάντως. Εκεί παρόλο το πρόγραμμα το δύσκολο, παρόλο την κούρασή σας, έτσι. Κοίταξε, αυτά μας δίνουν ζωή. Δεν έχει καλάμι της καινοδοξίας. Αυτό είμαστε. Εγώ εκεί είμαι. Στο καλάμι της καινοδοξίας. Και αυτά μας δίνουν ζωή. Οπότε... Όλα καλά. Και ευλογία για μας. Ευλογείτε, χαίρετε και από εμάς. Χριστός Ανέστη. Ευλογείτε. Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Να πούμε δύο τροπάρια ναι. στην σύγχρονη γλώσσα. Στη σύγχρονη γλώσσα. Να είναι ευλογημένο. Έχουμε παράκληση της Σοφίας στην νεοελληνική. Πέρα από τα αρχαία, έχουμε και στην νεοελληνική τροπάρια. Να είναι ευλογημένο. Πρέσβευε μη τη Ρωσία υπέρ των τέκνων σου, όπως και τότε πάντας μας κάλυσε συγγνώμη, μετά μια αγάπη και υπομονή προς εχθρούς και τους φίλους μας, της Θεοτόκου να γίνουμε μαθητέ, της Κυρίας και Μητρός του Χριστού. Όσες στερήσεις κι αν πέρασες τώρα χαίρεσαι και βλέπεις όσα βλέπουν τον Αγίον τα μάτια, λατρεύεις δε τον πίστη και πίτη με το νου και το πνεύμα σου και η ψυχή σου εφραίνεται μυστικά και προσέρχεσαι για όλους εμάς. Ο θαυμαστός σου βίος, μητέρος η αμάς,
μας ξύπνα προς μετάνοια όλους, μας προσκαλεί κάθε στιγμή και εσύ ποτέ να μην πάψεις τις προσευχές σου, Σοφία. Πολλά υπάρχουν, Σοφία, τα θαύματα στην ζωή σου, αλλά προπάντων αγάπη προς την μητέρα του Χριστού και η θερμή προσευχή σου που αγκαλιάζει τον κόσμο. Και το Απολυτίκιον σε ήχο τρίτο, που είναι και ο ήχος της εβδομάδος του παραλίτου. Σοφίας γεγονάς, μητέρα είδημε, Σοφίας ενώμα της Θεομήτωρος, εν τη μονή ασκητικός των βίων σου διελθούσα, όρθεν και απειληθάς, στον καμάτων σου έπαινον, κατά τραυματίσασα των δαιμόνοντας φάλαγγα και πρέσβυρα Χριστό παρεστώσα, μη επιλάθου τον πόθο τιμώντων σε. Να πούμε ακόμα, Πάτερ Σιμεών, ναι. ότι τότε που ζούσε ο Μακαρίτης, ο Παπαχαράλαμπος, στην Αγία Αναστασία, κοντά σας κάπου, ναι. Και ήταν και ο πατήρ Αντώνιος ο Πατρικίου εκεί, μας είχαν καλέσει και είχαμε μεταφέρει το Άγιο Λείψανο της Σοφίας και τις κάνανε εικόνα στην εκκλησία και ο Μητροπολίτης, ο Μακαρίτης, ο Σεραφείμ, τους είχε δώσει στον πατέρα Αντώνιο και Άγιο Λείψανο και εμείς δώσαμε και λίγα μαλάκια. Και εκεί λοιπόν υπάρχει προσκυνητάριον. Τώρα άμα θελήσετε εσείς να κάνετε, δεν ξέρω τι θα γίνει. Δεν ξέρω στην ανάληψη. Δεν ξέρω επίσης στην ανάληψη αν υπάρχει η εικόνα της. Ναι. Να είναι ευλογημένο. Να εύχεστε. Ευχαριστούμε. Πώς να σε ευχαριστήσουμε. Άντε να εύχεστε εκεί και να είστε καλά και θα πάλι τώρα έτσι που συναντήσαμε την αγάπη σας πάλι θα απευθυνθούμε. Να έχουμε και άλλες ευκαιρίες έτσι πνευματικές. Όπως εσείς κάνετε. Να μας ωφελήσετε. Άντε, Χριστός Ανέστη. Την ευχή σας. Χριστός Ανέστη. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Ευλογείτε. Κύριος, Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Λοιπόν, να είναι ευλογημένο. Πρώτα ο Θεός, την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε πάλι την επικοινωνία μας. Τους τρεις μεγίστους φωστήρας της τρισυνείου θεότητος, τους την οικουμένη ακτήσει
Κα